Είναι στόκος. Σοβαρά. Όχι, όχι, μπαμπά, μιλάω σοβαρά. Θέλω προαγωγή. Κάνε με Θεό της αγάπης ή του πολέμου, της σοφίας. Δεν ξέρω, κάτι σοβαρό. Κάτι υπεύθυνο, με επιρροή. Τι είναι, τι θες? Έλα τώρα, Διόνυσε, δεν είναι κακό να είσαι και λίγο ασήμαντος. Ο καθένας έχει το ρόλο του. Ρούφα τον. Μη λες τη μάνα σου να τον ρουφήξει. Δεν είναι μάνα μου. Ζήτα συγγνώμη. Όχι. Ζήτα συγγνώμη. Συγγνώμη. Συγχωρεμένος. Πάρε το με. Μην είσαι σπαστικός, κάθισε κάτω. Φέρ σου για μία φορά σωστά. Τι ο γιος μου είσαι.